Καθαρίζουμε προσεκτικά την επιφάνεια από σκόνες. Εν συνεχεία ξεπλένουμε με νερό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε την εφαρμογή του Revinex Flex 2006 όσο η επιφάνεια είναι νοπή. Καθ' αυτόν τον τρόπο η εφαρμογή του υλικού θα είναι ευκολότερη. Εναλλακτικά, μπορούμε να διαβρέξουμε την επιφάνεια με συμπολυμερές γαλάκτωμα Revinex, αραιωμένο με νερό σε αναλογία 1:1 για ακόμα καλύτερη πρόσφυση του Revinex Flex 2006. Όσο το μείγμα είναι ακόμα νοπό, ξεκινούμε την εφαρμογή. Αδειάζουμε το υγρό συστατικό στο δοχείο και προσθέτουμε σταδιακά το στέρεο, ανακατεύοντας ταυτόχρονα με αναδευτήρα χαμηλών στροφών. Ξεκινούμε από τις περιοχές που θα χρειαστούν ενίσχυση με ιαλόπλεγμα. Εφαρμόζουμε μία στρώση υλικού και αμέσως κολλάμε το ιαλόπλεγμα. Περνάμε υλικό με πινέλο πάνω από το πλέγμα για να βοηθήσουμε τη στερέωσή του. Έπειτα συνεχίζουμε με την υπόλοιπη επιφάνεια. Κατά την εφαρμογή, προσέχουμε ώστε να μείνει επαρκής ποσότητα στην επιφάνεια. Αποφεύγουμε να απλώσουμε το υλικό σε μεγάλη έκταση όπως κάνουμε όταν βάφουμε. Αφήνουμε την πρώτη στρώση να στεγνώσει από 12 έως 18 ώρες προτού προχωρήσουμε στη δεύτερη. Την επόμενη ημέρα εφαρμόζουμε τη δεύτερη στρώση. Προσέχουμε να καλύψουμε τυχόν κενά από την εφαρμογή της πρώτης. Προς αυτό βοηθάει η επάλυψη της δεύτερης στρώσης κάθετα προς τη φορά της πρώτης. Τέλος, αφήνουμε το Revinex Flex 2006 να στεγνώσει πλήρως έως 4 ημέρες.